Θα σας δώσω μια πληροφορία που είναι άμεση. Μιλάει ένας από τους εκπροσώπους των ομοφύλων, των ομοφυλοφίλων, με ένα καλό ιερέα Ορθόδοξο, με τον οποίο έχει μια σχέση, μια επικοινωνία. Χαιρετήθηκαν στην εκκλησία και λέει, του λέει ο ιερεύς, ως πότε θα είσαστε αντιδραστικοί, θα έχετε όλα απαιτήσει και τέτοια. Λέει, πατέρ, κάνε υπομονή. Τώρα θα περάσει ο COVID. Ήταν ακόμη ο COVID. Θα περάσει ο COVID, λέει, που έχει γίνει το σχετικό, η σχετική προετοιμασία. Δηλαδή μέσω του COVID απονεύρωσαν την εκκλησία, τον χώρο της λατρείας τον κάνανε κοινό χώρο, όπου δεν προστατεύεται πλέον ο άνθρωπος από τίποτα. Του λέει λοιπόν, μόλις τελειώσει ο COVID, θα τεθεί το θέμα του γάμου των δικών μας. Σημειωτών αυτός προτεστάτη, αλλά δεν τον ενδιαφέρει ο γάμος. Και ουσιαστικά δεν τον ενδιαφέρει και τίποτα, τον ενδιαφέρει μόνο να εκδικηθεί τους δικούς του. Του λέει, θα θέσουμε μετά που θα τελειώσει ο COVID αυτό το θέμα και θα ψηφιστεί στη Βουλή. Του λέει ο ιερεύς, μη γελιές άνθρωπέ μου, του λέει, μιλάμε για 0,1 και να δούμε. Το ότι πάει και αυτός έτσι. Πάτερ, έχεις λάθος. 175 είναι δική μας.